Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Ευρωσύστημα με απλά λόγια. Αυτή είναι η Σοφία. Η Σοφία ταξιδεύει στην Ευρώπη. Βρίσκει πολύ βολικό ότι μπορεί να αγοράζει πράγματα με ευρώ σε διαφορετικά μέρη χωρίς να χρειάζεται να κάνει συνάλλαγμα. Επίσης, εύκολα μπορεί να συγκρίνει τις τιμές στις διάφορες χώρες. Αναρωτιέται ποιος είναι υπεύθυνος για το ευρώ. Υπεύθυνη είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, που βρίσκεται στη Φραγκφούρτη, και οι κεντρικές τράπεζες των χωρών που χρησιμοποιούν το ευρώ. Όλες μαζί αποτελούν το Ευρωσύστημα. Βασικό καθήκον του Ευρωσυστήματος είναι να καθορίζει και να εφαρμόζει την νομισματική πολιτική για τη ζώνη του ευρώ. Δηλαδή, να διατηρεί τη σταθερότητα των τιμών. Με άλλα λόγια, να κρατά τους ρυθμούς πληθωρισμού σε επίπεδα κάτω, αλλά πλησίον του 2% μεσοπρόθεσμα. Όμως, πώς επηρεάζουν όλα αυτά τη Σοφία? Υψηλός πληθωρισμός σημαίνει ότι οι τιμές αυξάνονται πολύ γρήγορα. Έτσι, κάποια στιγμή η Σοφία δεν θα μπορεί να αγοράσει την ίδια ποσότητα αγαθών και υπηρεσιών με τα ίδια χρήματα. Το Ευρωσύστημα εργάζεται σκληρά για να διασφαλίσει ότι οι τιμές παραμένουν σταθερές. Χρησιμοποιεί διάφορα συμβατικά μέσα νομισματικής πολιτικής. Τα πιο σημαντικά είναι οι αποφάσεις που λαμβάνει για τα βασικά επιτόκια, τα οποία επηρεάζουν την οικονομία και τα επίπεδα των τιμών στη ζώνη του ευρώ. Στη διάρκεια της κρίσης, το Ευρωσύστημα χρησιμοποίησε προσωρινά και άλλα μέτρα με σκοπό την ομαλή λειτουργία της ζώνης του ευρώ. Οι σημαντικές αποφάσεις στο Ευρωσύστημα λαμβάνονται από το Διοικητικό Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Αυτό το όργανο αποτελείται από τους διοικητές των Εθνικών Κεντρικών Τραπεζών των χωρών της ζώνης του ευρώ και τα μέλη ενός άλλου οργάνου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, της Εκτελεστικής Επιτροπής. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου δεν αντιπροσωπεύουν όμως τη χώρα τους. Ψηφίζουν τελείως ανεξάρτητα με γνώμονα το συμφέρον της ζώνης του ευρώ συνολικά. Οι αποφάσεις λαμβάνονται συλλογικά και κάθε μέλος διαθέτει μία ψήφο. Επομένως, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας δεν αποφασίζει μόνος του. Το Ευρωσύστημα έχει και άλλα καθήκοντα. Για παράδειγμα, διασφαλίζει την ομαλή λειτουργία των συστημάτων πληρωμών. Έτσι, κάνει ταχύτερη, ασφαλέστερη και ευκολότερη τη διενέργεια πληρωμών σε ευρώ χωρίς μετρητά σε ολόκληρη την Ευρώπη. Κατέχει και διαχειρίζεται επίσημα αποθεματικά σε ξένο νόμισμα και άλλα περιουσιακά στοιχεία. Συλλέγει και καταρτίζει ευρύ φάσμα στατιστικών στοιχείων. Επίσης, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα εγκρίνει την έκδοση τραπεζογραμματίων ευρώ. Μερικά από αυτά θα φτάσουν και στα χέρια της Σοφίας. Έτσι, καθώς η Σοφία συνεχίζει το ταξίδι της στην Ευρώπη, ξέρει πλέον τι και ποιος βρίσκεται πίσω από το ευρώ και καταλαβαίνει καλύτερα πώς η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και οι Εθνικές Κεντρικές Τράπεζες επηρεάζουν τους ανθρώπους στη ζώνη του ευρώ, οπουδήποτε κι αν ζουν, σπουδάζουν, ταξιδεύουν ή εργάζονται.